Ποιος Άγγλος πρίγκιπας ρε? Αυτός είναι ο γιος του Τσάρλι. Θέλω ότι η Τζόι όταν ήταν κοριτσάκι έφερε στον κόσμο ένα παιδί, ένα δικό σου παιδί, ένα αγόρι. Και στο πήρες και το πέταξε στα σκουπίδια. Αληθεύει αυτό, Τσάρλι Μπόι? Του άρεσε το μπανιστήρι, εγώ έτσι κατάλαβα. Του άρεσε να βλέπει. Τον είχαν βάλει στη μέση τα κορίτσια και τον κοροϊδεύανε. Ξέρεις τι λέγανε γι' αυτόν? Ότι ήταν ο γιος του Τσάρλι. Δεν πρόκειται να κουνήσεις ούτε το μικρό σου δαχτυλάκι. Εμείς θα την κάνουμε τη δουλειά. Εσύ δεν κάνεις τίποτα. Να θυμηθείτε που σας το λέω. Όλα θα γίνουν Αμέρικα. Παντού θα είναι Αμέρικα. Και θα είναι πολύ καλύτερα. Τι λες ρε κακομοίρη? Με τις μαούντες και τα ψάρια και 5-10 πουτάνα στο μαγαζί για μόστρα. Έτσι θέλετε να κάνετε λεφτά? Δηλαδή τι θέλεις από μένα ρε Τόνι? Να γίνω παποράκι? Αυτό θέλεις? Τώρα κάνω κουμάντο εγώ. Δεν γουστάρω ρε, να σου κάνω όλα τα χατήρια. Τι θέλω να πέρα μου, ναι! Πάτηνα! Έλα ρίξε, τι κολώνεις ρε. Ρίξε! Πρέπει είναι η γυναίκα μου, κατάλαβες! Η γυναίκα μου! Κλάστε τώρα το μαλάκα τον Αμερικάνο. Ακούγανε Τσάρλι the Greek και κλάδανε Μέντες. Θέλω να σου πω κάτι. Εγώ εσένα σε έχω σαν παιδί μου.